Χριστέ μου, πού πήγα και έμπλεξα. Καλωσορίσατε στο review ενός άνιμε, το οποίο δεν μπορώ να δείξω τις περισσότερες σκηνές ή να αναφέρω τις μισές λέξεις. Ετοιμαστείτε για πολλά, καθώς αυτό το άνιμε έχει να κάνει με πολύ σκοτωμό, αίμα, διαόλια και μπινελίκια. Μπορείτε να ευχαριστήσετε μία από τις viewers μου στο TikTok που μου το ζήτησε. Με αυτή τη λογική, το επόμενο βίντεο θα είναι πάνω στο Cyberpunk. So, τι είναι το Chainsaw Man? Το Chainsaw Man είναι ένα άνιμε φτιαγμένο από τον Tatsuki Fujimoto και μεταφέρθηκε στις οθόνες μας από τα Studio Mappa. Η ιστορία μας αυτή τη φορά ακολουθεί τον Denji, ένα παιδί που ζει στην πιο απελπιστική κατάσταση possible λόγω των χρεών που του άφησε ο πατέρας του και έχει ως μοναδική του παρηγοριά το κατοικίδιό του τον Pochita. Shit happened και ενώθηκε με το κατοικίδιό του για να γίνει ο Chainsaw Man. Τον υιοθετεί ουσιαστικά μια και του δίνει την ευκαιρία σε μια καλύτερη ζωή. Έτσι, ως νέα δουλειά, ο Denji κυνηγάει άλλους Devils. Πάνω κάτω αυτά μπορώ να πω για το spoiler free review αναφέροντας μόνο τα πράγματα που συμβαίνουν στο πρώτο επεισόδιο. Όσο για το rating, είναι περίεργη υπόθεση το Chainsaw Man. Θα το αγαπήσεις ή θα το μισήσεις αναλόγως με τη διάθεσή σου ή την προσωπικότητά σου. Το animation απ' την άλλη είναι φτιαγμένο από την Mappa, οπότε είναι απίστευτα καλό. Το ίδιο ισχύει και για το voice acting. Αν με ρωτούσες την πρώτη φορά που το είδα, μάλλον θα του είχα βάλει 2,5 με 3 αστέρια, αλλά στο rewatch η γνώμη μου άλλαξε τελείως. 4,5 αστέρια από μένα αυτή τη φορά. Όπως και να έχει, είναι μια εμπειρία, οπότε προτείνω να το δείτε. Ώρα για το δεύτερο κομμάτι του βίντεο. Όπως και στα προηγούμενα βίντεο, εδώ θα κάνουμε μια ανάλυση του άνιμε επεισόδιο προς επεισόδιο. Αυτό το κομμάτι είναι για σένα που δεν έχεις χρόνο να το δεις, αλλά θες να αισθάνεσαι ότι το είδες, ή για σένα που απλά χρειάζεσαι ένα recap. Από την άλλη, αν σε ενοχλούν τα spoilers, ευχαριστώ πολύ που είδες μέχρι εδώ και καλή συνέχεια. Επεισόδιο πρώτο, και ήδη δεν έχω ιδέα τι μπορώ να δείξω όταν κάνω το edit. Το αστείο είναι πως σαν επεισόδιο είναι απλά μια εισαγωγή. Συνοπτικά, ο Denji χρωστάει 38 εκατομμύρια γεν και κάτι ψηλά σε μια μαφία. Χρέη που το άφησε ο πατέρας του. Ζει με το κατοικίδιό του, ένα μικρό Chainsaw Devil που ονομάζεται Pochita. Δουλεύει για τη μαφία στην οποία χρωστάει μέχρι που τον προδίδουν και τον δίνουν ως δώρο στο Zombie Devil. Ο πρωταγωνιστής μας ουσιαστικά πεθαίνει, αλλά ο Pochita θυσιάζει τη ζωή του για να ενωθεί με τον Denji και τότε. Έχουμε την πρώτη εμφάνιση του Denji ως Chainsaw Man. Αφού ο Denji κερδίζει τα ζόμπι, εμφανίζεται η Makima, η οποία κάνει ξεκάθαρο manipulation στον Denji και τον κάνει σκυλάκι της. Το δεύτερο επεισόδιο είναι εξίσου απλό από θέμα πληροφορίας. Γνωρίζουμε τον Aki, τον νέο συνάδελφο και senpai του Denji. Περιττό να πω πως δεν τα πάνε καλά στην αρχή. Έχουν και διαφορετικές ιδεολογίες γενικά, αλλά αναγκάζονται να συνηθίσουν ένα στον άλλον αφού η Makima τους έβαλε να ζουν στο ίδιο σπίτι. Ο Denji, by the way, γίνεται όλο και πιο άπλιστος αφού έχει νέο όνειρο, να πιάσει πιο συγκεκριμένα της Makima. Γνωρίζουμε και την Power αργότερα, The Blood Fiend. Fiends είναι οι Devils που έχουν κάνει ποζέ σε ένα ανθρώπινο σώμα. Συγκεκριμένα, η Power είναι τόσο τρελαμένη σαν χαρακτήρας που μέχρι και ο Denji σοβαρεύεται για λίγο. Το επεισόδιο τελειώνει με την Power να γελάει μανιακά πάνω από το πτώμα ενός Devil που εξολόθρεψε. Το aftermath το βλέπουμε στο τρίτο επεισόδιο, όπου η Makima βάζει χέρι στην Power για την έλλειψη λογικής και στον Denji που δεν τη συγκράτησε. Υπάρχει και ένα πλάνο εκεί που ο Denji και η Power έχουν ένα χαζό καυγαδάκι. Ο λόγος που αναφέρω αυτό το πλάνο είναι γιατί καθ' όλη τη διάρκεια του η κάμερα είναι φοκουσαρισμένη στον πάτο της Makima. Υπάρχει και μια συζήτηση μεταξύ Aki και Makima, η οποία μας δίνει μερικές ακόμα πληροφορίες. Μία από αυτές είναι πως το όνομα ενός Devil καθορίζει τη δύναμή του και πάει ανάλογα με το πόσο φοβάται ο κόσμος αυτό το πράγμα. Και για ακόμα μια φορά ο Aki λέει πως δεν χωνεύει τον Denji για διάφορους λόγους. Αν και αυτό αλλάζει αργότερα. Νομίζω. Δεν μπορώ να καταλάβω τον Aki και πολύ. Όσο γίνονται όλα αυτά, η Power μπεϊτάρει τον Denji λέγοντας του πως χρειάζεται βοήθεια και του βάζει ως reward ένα χούφτωμα. Τον πάει σε μια καλύβα που ο Bad Devil κρατάει όμηρο τη γάτα της Power και γι' αυτό η Power προδίδει τον Denji και τον θυσιάζει στον Malbat. Εν συνόψη δεν γίνεται και τίποτα πέρα από μια πολύ ωραία μάχη, που στο τέλος ο Denji βγαίνει νικητής και συγχωρεί την Power γιατί είναι εύκολα χειραγωγήσιμος. Τέταρτο επεισόδιο και εμφανίζεται η Lich Devil, η γκόμενα του Batman, την οποία καταστρέφει ο Aki χρησιμοποιώντας τη δύναμη της Devil που έχει contract. Την Con, Fox Devil. Ναι, ξέχασα να αναφέρω πως οι Devil Hunters μπορούν να κάνουν συμφωνίες με Devils. Για παράδειγμα, η Con στη συμφωνία της με τον Aki τρώει λίγο από τον ίδιο κάθε φορά που την επικαλείται. Με τα πολλά που λες. Τα βρίσκει ο Denji με τον Aki, ψηλό βρίσκει τουλάχιστον, και ο Aki ως δόμπρος αδερφός που είναι, καλύπτει τον Denji και την Power με το επιχείρημα ότι χάρη στη βλακεία τους ξεφορτώθηκαν δύο Devils. Και για να μην ξεχνιόμαστε, έχουμε νικητή. Ding ding ding. Η Power δίνει στον Denji το δικαίωμα να τη χουφτώσει. Αν και μπαίνοντας στο πέμπτο επεισόδιο, ο Denji λέει στη Makima πως δεν του άρεσε και πολύ τελικά. Η Makima, μάλλον για να κρατήσει τον πρωταγωνιστή μας motivated, αφήνει τον Denji να της πιάσει τα μαστάρια που έχει για στήθος και τον ως κερασάκι στην τούρτα, του λέει πως αν καταφέρει να εξουδετερώσει τον Gun Devil, θα κάνει όλο του τα όνειρα πραγματικότητα. Ακόμα και το Περιττό να πω πως ο πρωταγωνιστής μας έχει καινούριο στόχο στη ζωή του. Μετά από αυτό, μας δείχνουν ένα flashback του Aki, στο οποίο ο Gun Devil σκότωσε όλη του την οικογένεια. Ο Gun Devil είναι τόσο δυνατός που εκείνη τη μέρα εξόντωσε πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπους σε λιγότερο από 5 λεπτά. Το επεισόδιο τελειώνει στο αγαπημένο μου κουεστάκι του άνιμε, το ξενοδοχείο.
Εκεί γνωρίζουμε και μερικούς ακόμα. Δύο σχετικά νέους Devil Hunters, τον Arai και την Konebi, καθώς γνωρίζουμε και την αγαπημένη μου γυναίκα στο άνιμε, την Himeno. Επεισόδιο 6. Πριν πάμε στο side quest, να σημειωθεί πως η Himeno και ο Aki είναι αρκετά έως πολύ κοντά, όπως μαθαίνουμε από ένα flashback. Μπαίνει η ομάδα μας στο ξενοδοχείο λοιπόν. Για να μην πολυλογώ, το team παγιδεύεται στον 8ο όροφο από ένα μικρό δαίμονα που σκότωσε η Himeno με τον Ghost Hunt. Η Himeno έχει συμφωνία με την Ghost Devil, by the way. Σε έναν ατελείωτο λαβύρινθο πλέον, ο Arai με την Konebi τα χάνουν και παθαίνουν breakdowns, σαν φυσιολογικοί άνθρωποι δηλαδή. Ο Aki με την Himeno ψάχνουν να δουν τι θα κάνουν και ο Denji με την Power. Ναι, στα παπ. Εν τέλει βρίσκουν τον δαίμονα που έχει γίνει τιτανομέγιστος και για κάποιο λόγο θέλει την καρδιά του Denji. Προδίδουν τον Denji για να ελευθερωθούν ή έτσι θα έκαναν αν δεν ήταν εκεί ο αδερφός ο Aki. Aki είσαι μεγάλος. Ευτυχώς ο Denji έχει σχέδιο. Ένα περίεργο σχέδιο, αλλά είναι ένα σχέδιο. Θα πονέσει τον δαίμονα τόσο πολύ που θα τον κάνει να θέλει να Μόλις το άκουσα αυτό η Himeno, στο 7ο επεισόδιο σκέφτηκε πως ο Denji είναι το αντίθετο από τον Aki και πως δεν έχει ξαναγνωρίσει κανέναν που να είναι τόσο τρελός όσο ο Denji. Προς έκπληξη όλων και δικής μου, το σχέδιο του Denji πιάνει. Μωρέ μπράβο. Έχει μερικά flashback το επεισόδιο, αλλά είναι πιο σημαντικό το πάρτι που διοργάνωσε ο Aki με την Himeno σαν apology. Έχουμε μερικά introductions, αλλά είμαστε εδώ για τις μαλακίες. Αφού το είδα εγώ, θα το δείτε κι εσείς. Η Himeno δίνει γλωσσόφυλλο στον Denji αφού έχασε ένα drinking contest από τη Makima και ξέρασε στο στόμα του Denji. Ο Denji χάνει τις αισθήσεις του και η Himeno τον παίρνει σπίτι της. Εκεί τον ρωτάει αν θέλει να το κάνουνε, έτσι ώστε να έχουμε suspense για το 8ο επεισόδιο. Μετά από ένα υπέροχο death wish που έχουμε στη μορφή υπόσχεσης μεταξύ Himeno και Denji, γίνεται της Ετοιμαστείτε, γιατί έχουμε επεισόδια 8 έως 12 που γίνεται χαμούλης. Με ένα break για intros, ένα για τη Makima, ένα για τον Aki και ένα για training arc. Υπόσχομαι θα γουστάρετε. Τώρα μπορεί να σκέφτεσαι τι μπορεί να συμβεί, μωρέ. Ας αρχίσουμε με το γεγονός ότι οι Devil Hunters γενικότερα πυροβολούνται από μια καινούργια ομάδα από εχθρούς και οι φίλοι μας τρώνε jump από ένα νέο hybrid σαν τον Denji, ο οποίος χρησιμοποιεί τη δύναμη του Katana Devil. Ο Aki τον τρώει στη μάχη, όσο ο Denji είναι ανέστητος από σφαίρα στο κεφάλι και η Himeno είναι τραυματισμένη. Η Power εκτελεί χρέη healer. Η Himeno αποφασίζει να θυσιάσει τη ζωή της στην Ghost Devil για να σώσει τον Aki, αλλά στράφει πάει και αυτή η προσπάθεια με την εμφάνιση της Awatari που ελέγχει ένα είδος Snake Devil. Με το τελευταίο κομμάτι της ύπαρξής της, η Himeno με τον Ghost Hunt τραβάει το σκηνάκι του Denji και our boy is back in the game. Όσο και ο Denji τον τρώει γιατί πρέπει να έχουμε και training arc στη σεζόν, γίνεται κάτι απίστευτο. Εμφανίζεται η Makima, η οποία είχε φάει headshot προηγουμένως. Ωραία τα λέω, αλλά πώς θα τα δείξω όλα αυτά. Η τύπισσα είναι hot και OP. She ain't beating Gojo though. Κακό αστείο, ξέρω. Ζητάει να της φέρουν κάτι θανατοπινίτες και αναρωτιόμαστε το ίδιο πράγμα. Γιατί? Αποκαλύπτεται μια ακόμα δύναμη της Makima. Βάζει τους θανατοπινίτες να πούν ονόματα από την αντίπαλη ομάδα που για κάποιο λόγο ξέρει και με κάτι βουντού μπορεί να σκοτώσει τον τύπο που είπε το όνομα και τον τύπο στον οποίο ανήκει το όνομα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με τις συνωνυμίες. Σκέψου να πίνεις το καφεδάκι σου και ξαφνικά να νιώθεις τρελό πόνο και να εξαφανίζεσαι στο άγκυρο. Πίσω στον Denji είναι κομμένο στη μέση. Εκεί που πάνε να τον βάλουν σε ένα λευκό βανάκι, εμφανίζεται η Konebi, η οποία. Holy shit! Είναι actually τρελά skilled. Ο Arai θυσίασε τη ζωή του για να τη σώσει και ταυτόχρονα δημιούργησε ένα τέρας. Η Konebi, I shit you not, κατέστρεψε μόνη της την Awatari και τον Katana Devil Guy με το μαχαιράκι της λες και είναι ο Jinwoo, τους έβαλε να φύγουν με την ουρά στα σκέλια και έσωσε τον Denji. Fast forward, ο Denji είναι ολόκληρος και συνειδητοποιεί πως είναι λίγο σκατόψυχος γενικά, γιατί πέθαναν τόσοι δικοί του και δεν φαίνεται να τον νοιάζει. Ο Aki περνάει κατά θλιψάρα, λογικό, και η Power απλά υπάρχει. Η Makima βάζει τον Denji με την Power σε ένα training arc με τον self-proclaimed δυνατότερο Devil Hunter στον κόσμο, ο οποίος, mind you, τους δέρνει τόσο πολύ που ο Denji βγάζει ήχους φοβισμένου νεγέννητου. Παράλληλα, μαθαίνουμε πως ο Aki έχει τύπου 2 χρόνια ζωής ακόμα από τον Devil στο ξύφος του. Βλέπουμε πως η Kon δεν θέλει να τον βοηθήσει πλέον και τέλος πάει να κάνει ένα νέο contract με τον Future Devil. Ο Future Devil συμφωνεί να κάνει contract με τον Aki, ζητώντας του να ζήσει στο δεξί του μάτι, δίνοντάς του το ability να δει λίγα δευτερόλεπτα στο μέλλον. Ήταν εύκολο deal γιατί σύμφωνα με τον Future Devil, ο θάνατος του Aki θα είναι wait for it, μάτος. Έχουμε τις μάχες. Ναι, θα τις τρέξω γιατί δεν μπορώ να δείξω πολλά. Too many words are porness anyways. Γνωρίζουμε μερικούς ακόμα, λογικά για τη δεύτερη σεζόν, όπως είναι ο Shark Fiend, ο Violence Fiend, η Spider Devil και ο Angel Devil. Ο Aki έχει ένα closure αφού κατέληξε να παλεύει με την Ghost Devil, η οποία του έδωσε ένα τσιγάρο Spartan Gift από τη Himeno. Η Power είναι κάπου, η Makima κάνει business για να γίνει αρχηγός του μεγαλύτερου ποσοστού Devil Hunters και ο Denji πάει να πάρει τη revanche στον Katana Devil. Τον τρώει πάλι ο Denji, αλλά αν ξέρει ένα πράγμα αυτό είναι να είναι Έτσι, με παραπλανισμό και element of surprise, ο πρωταγωνιστής μας βγήκε και αυτός νικητής από τη μάχη του. Για να τελειώσουμε το Chainsaw Man, θα πω πως ο Denji με τον Aki πήραν και ένα extra revenge. Έχοντας τον ξεφάνθρωπο δεμένο σε ανθρώπινη μορφή, πήραν γύρους κλωτσώντας του τις μπάλες. Outro. Ξέρω πως μου πήρε καιρό να βγάλω αυτό το επεισόδιο. Έπιασα δουλειά και ξαφνικά ο χρόνος λιγόστεψε. Αλλά αυτά τα βίντεο μου αρέσουν πάρα πολύ και δεν έχω σκοπό να σταματήσω. Θα μου πείτε, τρίτο βίντεο σου είναι, χαλάρωσε. Και έχετε δίκιο. Αλλά υπάρχουν άτομα που έχουν αφιερώσει χρόνο στο να δουν τα βίντεο μου, να μου πούνε αν τους άρεσε και μερικοί από εσάς φτάσατε σε σημείο να μου ζητήσετε να κάνω τα αγαπημένα σας άνιμε. Όπως τέτοιο request είναι και αυτό το βίντεο εξάλλου. Η ερώτηση αυτή τη φορά θα είναι:
Θα προτιμούσες να είσαι Devil, Devil Hunter ή Fiend? Εγώ προσωπικά θα προτιμούσα να είμαι Fiend λόγω του πόσο βολικό είναι. Ξέρεις, με όλη τη λογική του να αλλάζεις μορφές. Μέχρι την επόμενη φορά, τσάγια! Μια μικρή υποσημείωση, επειδή είμαι ακόμα στην ηχογράφηση και δεν ξέρω πώς θα μου βγει το edit. Ζητάω συγγνώμη για την έλλειψη σκηνών, γενικά είναι πολύ λεπτή γραμμή του Chainsaw Man, οπότε δεν ξέρω πώς θα μου βγει. Έχει πολλά πράγματα που δεν μπορώ να δείξω και θέλω να το κάνω αρεστό σε όλους. Και συγγνώμη πάλι για τα beep που θα μπουν. Ευχαριστώ πολύ.